Γεια σας παιδιά, είμαι ο Τζιμάκος και σήμερα κάνω το πρώτο μου βίντεο ever και θέλω να ξεκινήσουμε λίγο, γιατί εγώ θα κάνω βίντεο περισσότερο ζωγραφικής, γιατί ασχολούμαι πολύ με τη ζωγραφική. Ας μην πολυλογούμε τώρα, γιατί είναι και μικρό το βιντεάκι. Θα σας δείξω λίγο τις ζωγραφιές μου, να μου πείτε και εσείς στα σχόλια. Γράψτε μου στα σχόλια, κάντε μου και subscribe, κάντε μου και like άμα θέλετε, εννοείται, δεν είναι πιεστικό. Και πάμε να σας δείξω λίγο κάποιες ζωγραφιές μου για να μου πείτε και εσείς άμα σας αρέσουν, εννοείται. Ωραία, πάμε με αυτήν, ξεκινάμε. Του Θάνος. Μετά έχουμε αυτήν. Μετά αυτή που δεν την έχω τελειώσει, sorry. Αυτήν εδώ. Αυτή πρέπει να είναι πολύ cool. Μία εδώ Ναρούτο, έτσι σαν περίγραμμα. Και θέλω να σας δείξω και κάτι άλλες λίγο τελευταίες ζωγραφιές. Μισό λεπτό. Ωραία, θα σας δείξω αυτήν εδώ που δεν την έχω τελειώσει, όπως έδειξα και πριν. Και, μάτι αυτή που έψαχνα, μισό λεπτό, δείτε εσείς αυτήν εδώ, καλά, μέχρι να την πιάσω η άλλη, γιατί είμαι με ένα χέρι. Και αυτή εδώ πέρα. Θα σας δείξω κι άλλες όσο προχωράμε, οπότε γεια σας!